κατακτήσουν και να μεγαλώσουν το μωρό τους. Φωτιές άναψε για άλλη μια φορά ο Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης Άνθιμος με τις πύρινες δηλώσεις του για τις αμβλώσεις στη χώρα μας. Αυτός ο φόνος τόσων χιλιάδων ψυχών, πώς ξεπληρώνεται, πέστε μου εσείς. Πώς θα ξεπλύνουμε την ντροπή και το χρέος από το αίμα αυτών των παιδιών. Η εκκλησιαστική θέση, όσο ακραία και να ακούγεται, αντικατοπτρίζει τη θλιβερή ελληνική πραγματικότητα. Στη χώρα της υπογεννητικότητας κάθε χρόνο διακόπτονται πάνω από 200.000 κοίησεις. Αριθμός υπερδιπλάσιος από τις γεννήσεις. Ο αριθμός των εκδόσεων είναι υψηλός και κυρίως γίνεται από κοπέλες νέες, συνήθως ηλικίας κάτω των 30 ετών και κυρίως καθαρά για κοινωνικο-οικονομικούς λόγους. Οι αριθμοί είναι συγκλονιστικοί. Κάθε 4 με 5 χρόνια 1 εκατομμύριο ενδυνάμοι άνθρωποι δεν έρχονται στη ζωή. Λιγοστεύουμε. Και αυτά είναι απαράδεκτα. Πρέπει κάτι να γίνει, να μην γίνονται αυτά τα πράγματα. Υπάρχουν βέβαια και περιπτώσεις που η άμβλωση απαιτείται λόγω υγείας ή άλλων καταστάσεων. Θα κάνει 3 παιδιά. Ήρθε στιγμή που ήταν ο γιος μου, ήταν νεαρός και είχε φιλενάδες και έμεινα ίδιος. Και χωρίς να το καταλάβω πήγα και το έριξα. Δεν μπόρεσα. Η προφύλαξη, όπως όλα δείχνουν, δεν έχει μπει στη συνείδηση των Ελληνίδων. Η χρήση του αντισυλληπτικού χαπιού στη χώρα μας είναι σε πρωτόγωνα χρόνια. Μόλις το 4% των ενεργά σεξουαλικών γυναικών κάνει χρήση, την ώρα που στην Ευρώπη 15 με 25% του γυναικείου πληθυσμού ακολουθεί τη φαρμακευτική προστασία από ανεπιθύμητες καταστάσεις. Με τρότσι είναι το πιο χειρότερο πράγμα σε γυναίκα. Καταστρέφεται η γυναίκα, άμα κάνει εκτρός. Το χειρότερο όλων είναι ο αριθμός των ανήλικων κοριτσιών που βιώνουν την επώδυνη αυτή πράξη. 40 με 50.000 ανήλικες προχωρούν σε διακοπή ανεπιθύμητης εγκυμοσύνης, δηλαδή 1 στα 4 κορίτσια. Ενώ οι μισές από αυτές τις έφηβες έχουν κάνει την άμβλωση κρυφά από τους γονείς τους. Ένα σενάριο της εποχής θέλει τον αριθμό των αμβλώσεων να εκτοξεύεται τα επόμενα χρόνια λόγω οικονομικών προβλημάτων. Υπάρχει μάλιστα σύλλογος για γυναίκες που θέλουν αλλά δεν μπορούν να κρατήσουν το παιδί τους. Προστατεύει και βοηθάει οικονομικά οι γυναίκες που θέλουν να κρατήσουν το παιδί τους, που σκέφτονται δηλαδή να προχωρήσουν στη διαδικασία της άμβλωσης. Σε μια χώρα που κάθε χρόνο χιλιάδες γυναίκες προσπαθούν στα κέντρα υποβοηθούμενης αναπαραγωγής να αποκτήσουν το θείο αυτό δώρο, άλλες τόσες και διπλάσιες το αφαιρούν από το σώμα τους. Πρόβλημα όχι μόνο ηθικό αλλά και υγείας, σωματικής και ψυχικής.